Όταν για πρώτη φορά ανέλαβα τη διεύθυνση του 5ου Γυμνασίου Αγρινίου, αναζήτησα όλα εκείνα τα στοιχεία που θα μπορούσαν να ανασυστήσουν την ιστορική του διαδρομή στην πόλη του Αγρινίου. Διαπίστωσα λοιπόν ότι υπάρχει αρχαιακό υλικό το οποίο θα μπορούσαμε να το μελετήσουμε και με βάση το οποίο θα μπορούσαμε να ανασυστήσουμε την ιστορική του πορεία στο χρόνο. Συγκροτήθηκε λοιπόν μια ερευνητική ομάδα από καθηγητές και από μαθητές και όλοι μαζί επεξεργαστήκαμε αυτό το υλικό. Η εργασία μας θα δημοσιοποιηθεί σε 2 μέρη. Η πρώτη περίοδος αφορά όλο εκείνο το διάστημα όπου το 5ο Γυμνάσιο Αγρινίου φέρει άλλες ονομασίες και εξελίσσεται στην πορεία του χρόνου σαν σχολική μονάδα. Το δεύτερο μέρος αφορά εκείνη την περίοδο όπου πλέον θα πάρει την ονομασία 5ο Γυμνάσιο Αγρινίου. Το 1979 ιδρύεται το 5ο Γυμνάσιο Αγρινίου με το ΦΕΚ 716, σύμφωνα με το οποίο το μεικτό Γυμνάσιο Αγρινίου, όπως ονομαζόταν ένα γυμνάσιο της εποχής στην πόλη, μετονομάζεται σε 5ο Γυμνάσιο. Πρόκειται για την εφαρμογή μιας σειράς αλλαγών στην εκπαίδευση, οι οποίες όμως εφαρμόζονται με μια γνωστή μεθοδολογία, δηλαδή με μετονομασίες σε υπάρχοντα σχολεία. Η διαδικασία αυτή μας παρακίνησε να την ερευνήσουμε σε βάθος χρόνου. Ταξιδέψαμε λοιπόν 75 χρόνια στο παρελθόν πίσω, όταν στο Αγρίνιο υπήρχε και λειτουργούσε η δημόσια εμπορική σχολή, δηλαδή ένα δημόσιο σχολείο με οικονομικό χαρακτήρα που ανήκε στην μέση εκπαίδευση, όπως τότε ονομαζόταν η σημερινή δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Η παρουσία σχολείων μέσης εκπαίδευσης σε μια πολιτεία το 19ο και τον 20ο αιώνα σχετιζόταν με την ανάπτυξή της, την οικονομική και κοινωνική, όπως συνέβη και στην πόλη μας, η οποία από το 1836 και μετά, όταν μετονομάστηκε σε Αγρίνιο, γρήγορα εξελίχθηκε σε σημαντικό εμπορικό και οικονομικό κέντρο της Δυτικής Ελλάδας. Έτσι, στο τέλος του 19ου αιώνα, όπως παρατηρεί η Λένα Γιαννακοπούλου, το Αγρίνιο έχει πολλές δημόσιες υπηρεσίες: αστυνομία, εφορία, ειρηνοδικείο, επαρχείο, σχολεία και αστικό πληθυσμό. Στις αρχές του 20ου αιώνα, όταν στο Αγρίνιο αναπτύσσεται το καπνεμπόριο, αποκτά νέα σύγχρονα εκπαιδευτήρια. Ανοίγουν το 1934, δωρεά των αδελφών Παπαστράτου, ενώ διέθετε 5 δημοτικά σχολεία και 2 γυμνάσια και τις νυχτερινές σχολές του Πανετολικού. Αναζητώντας την αρχή της ιστορικής πορείας του 5ου Γυμνασίου, θα πρέπει να εστιάσουμε αρχικά στις δημόσιες εμπορικές σχολές. Οι πρώτες τριτάξιες εμπορικές σχολές συστήνονται στις αρχές του 20ου αιώνα, όταν το 1903 από την κυβέρνηση Δημητρίου Ράλη εκδόθηκε ο ιδρυτικός νόμος 2991 περί συστάσεως εμπορικών σχολών και ιδρύθηκαν 2 τριτάξιες εμπορικές σχολές αρένων στην Αθήνα και την Πάτρα, όπου γίνονταν δεκτοί απόφοιτοι τριτάξιου ελληνικού σχολείου. Στις σχολές αυτές άρχισαν από το 1911 έως το 1912 να εγγράφονται ατύπως και κορίτσια. Μετά 2 έτη, από το 1903 στις 18 Οκτώβρου 1905, ιδρύεται η Δημόσια Εμπορική Σχολή στη Σύρο και στη Τζαγκαράδα και με νέο διάταγμα στις 9 Εβδόμου του 1908, με πρωτοβουλία του Εμπορικού Συλλόγου Κέρκυρας, ιδρύεται η Δημόσια Εμπορική Σχολή της Κέρκυρας και εκτός ελληνικής επικράτειας ιδρύονται στο Νέο Καρλόβαση της Σάμου και στη Θεσσαλονίκη Ελληνογαλλική Εμπορική Σχολή Κωνσταντινίδη, ενώ αργότερα, το 1923, ιδρύθηκε η Εμπορική Σχολή των Ιωαννίνων.
Όλες οι δημόσιες εμπορικές σχολές εξελίχθηκαν σε τετρατάξιες, πεντατάξιες και από το 1933 σε εξατάξιες. Μάλιστα, κατά τη μετατροπή σε πεντατάξιες του 1927 με το ΦΕΚ 204 26/9 του 1927 μαθαίνουμε πού ακριβώς υπήρχαν. Αθήνα, Πειραιά, Βόλο, Θεσσαλονίκη, Πάτρα, Ιωάννινα, Καβάλα και όχι στο Αγρίνιο. Η ίδια πληροφορία επαναλαμβάνεται και στο ΦΕΚ 226 20 Δεκάτου 1927, ενώ στις 13 Δεκάτου 1927 με το ΦΕΚ 267 καταργούνται οι προαναφερόμενες εμπορικές σχολές, κάτι που δεν είναι οριστικό, αφού σταδιακά ανασυστήνονται σχολής Σάμου και Χανίων 13 Εντεκάτου 1927 ΦΕΚ 270 και το 1929 της Χαλκίδας και του Ξυλοκάστρου. Οι δημόσιες εμπορικές σχολές της μέσης εκπαίδευσης υπάγονται για πολλές δεκαετίες στο Υπουργείο Οικονομίας και σύμφωνα με τον Ευάγγελο Κακούρο το 1932 υπήρχαν 38 και το έτος 1956-1957 έφτασαν τις 40, Φίλιος 1998. Όμως το 1960 ο κύκλος των εμπορικών σχολών έκλεισε οριστικά, αφού με το ΦΕΚ 148 στις 11 Ενάτου 1961 μετονομάστηκαν σε οικονομικά γυμνάσια. Από τα σχολικά αρχεία στα γενικά αρχεία του κράτους που βρίσκονται στο Μεσολόγγι, δηλαδή αρχαιακό υλικό που συνδέεται με τα σχολεία του Αγρινίου, μπορούμε να ανασυστήσουμε την ιστορική διαδρομή του 5ου Γυμνασίου ως εξής. Στις 25 Ενδεκάτου 1943 μετατρέπεται η γεωργική κατεύθυνση του αστικού σχολείου Αγρινίου σε εμπορική και στις 7 Δεκάτου 1945 γνωστοποιείται η λειτουργία του αστικού σχολείου εμπορικής κατευθύνσεως. Στη συνέχεια, όπως πληροφορούμαστε από το πρώτο φύλλο του πρωτοκόλλου που υπάρχει σχετική σημείωση με τον ΑΝΙ 1104 το 1946, το ΦΕΚ 101α, το αστικό σχολείο εμπορικής κατευθύνσεως μετονομάστηκε πλέον σε μέση εμπορική σχολή και έτσι θα παραμείνει. Αργότερα, σε μια ανακοίνωση του 1947 για τον εορτασμό της 25ης Μαρτίου, η εμπορική σχολή Αγρινίου εμφανίζεται ως συνδιοργανωτής μαζί με το Γυμνάσιο Αρένων και το Θηλαίον Αγρινίου στο Θέατρο Τιτάνια, ενώ από τα υπάρχοντα βιβλία των πρακτικών οικονομικής διαχείρισης που βρίσκονται στο 5ο Γυμνάσιο πιστοποιείται πλέον η λειτουργία της από το 1948 έως το 1960. Αναζητήσαμε συμπολίτες μας που φοιτήσαν αυτή την περίοδο στη σχολή και έζησαν την οριστική κατάργησή της, δηλαδή τη μετονομασία της σε οικονομικό γυμνάσιο. Εντοπίσαμε λοιπόν τον κύριο Γιαννακόπουλο, ο οποίος αποτέλεσε τον συνδετικό κρίκο μιας ομάδας ανθρώπων. Ο κύριος Γιαννακόπουλος τη δεκαετία του 60 ήταν αρχικά για σύντομο διάστημα μαθητής στην εμπορική σχολή του Αγρινίου, στην Α τάξη, και βίωσε τη λειτουργία της αλλά και τη μετονομασία της με το ΦΕΚ 148 της 11 Σεπτεμβρίου 1961 σε οικονομικό γυμνάσιο Αγρινίου. Την ίδια εμπειρία είχαν και άλλοι συμμαθητές του, όπως ο κύριος Παπαγιάννης Νικολάος, εκπαιδευτικός και στέλεχος εκπαίδευσης, αλλά και ο σχολάρχης και φροντιστής στο Αγρίνιο Γιώργος Τσαμπακίδης, οι οποίοι μετά την κατάργηση της εμπορικής σχολής βρέθηκαν πλέον στο νέο οικονομικό γυμνάσιο, το οποίο για 16 χρόνια γράφει τη δική του ιστορία μέσα στην πόλη. Το οικονομικό γυμνάσιο ήταν μεικτό, αγόρια και κορίτσια, και ακολουθούσε παραπλήσιο πρόγραμμα με τις εμπορικές σχολές. Συνεπώς, συγκέντρωνε μαθητές που στόχευαν να σταδιοδρομήσουν στον εμπορικό κλάδο ή στις επιχειρήσεις με γνώσεις λογιστικής και πιθανόν να ακολουθήσουν ανώτατες οικονομικές σπουδές. Αυτοί οι πρώτοι μαθητές του Οικονομικού Γυμνασίου Αγρινίου, όταν επίσημα ιδρύθηκε το 1961,
Αποφοίτησαν μετά από εξαιτή φοίτηση το 1968, ενώ μετά από 8 χρόνια, το 1976, το συγκεκριμένο σχολείο θα σταματήσει τη λειτουργία του. Καλέσαμε στο σχολείο μας ενδεικτικά κάποιους από τη συγκεκριμένη τάξη, όμως συνομιλήσαμε και με άλλους, ενώ μέσα από τις αφηγήσεις τους παρακολουθήσαμε τη λειτουργία του Οικονομικού Γυμνασίου ως σχολική μονάδα, γνωρίσαμε τις εμπειρίες τους, συζητήσαμε για το διδακτικό προσωπικό, τις κτηριακές μεταβολές. Συγκεντρώσαμε φωτογραφίες του σχολείου και των μαθητών αυτής της εποχής και ζητήσαμε να μας καταθέσουν τις μαρτυρίες τους. Έδωσαν λοιπόν συνεντεύξεις στους μαθητές του σχολείου μας, προκειμένου να μας μεταφέρουν το κλίμα στην εκπαίδευση και να μας περιγράψουν ζωντανά το κοινωνικό και οικονομικό περιβάλλον της μαθητικής τους ζωής στο Αγρίνιο τη δεκαετία του 60 και του 70, τις ανησυχίες τους, τα όνειρά τους, προσωπικές στιγμές, γεγονότα και δραστηριότητες από τη μαθητική τους καθημερινότητα. Η σχολική ζωή του Οικονομικού Γυμνασίου αναπλάστηκε στην καθημερινή της λειτουργία με το εκπαιδευτικό προσωπικό, τις μορφές των διευθυντών όπως ήταν ο κύριος Λαδάς, ο κύριος Παντολέων, ο κύριος Κωστόπουλος, ο κύριος Τζερτζεμέλης, με αναφορές σε πολλούς μαθητές και τη σταδιοδρομία τους, με γεγονότα στις κρίσιμες πολιτικές περιόδους, ειδικά την περίοδο της δικτατορίας, αλλά και την περίοδο της μεταπολίτευσης έως το 1976, όπως τις έζησαν οι τελευταίες γενιές μαθητών, αφού το 1976 ήρθε η οριστική κατάργηση των οικονομικών γυμνασίων με το νόμο 309 κάθετος 1976, ΦΕΚ 1158 κάθετος 1976, όταν πλέον το Οικονομικό Γυμνάσιο Αγρινίου θα μετονομαστεί σε Μεικτό Γυμνάσιο Αγρινίου και σύντομα το ίδιο γυμνάσιο με το ΦΕΚ 716 κάθετος Β κάθετος 29/8/1979 θα ονομαστεί οριστικά σε 5ο Γυμνάσιο Αγρινίου. Έτσι θα κλείσει ο κύκλος ενός σχολείου στο Αγρίνιο με οικονομικό χαρακτήρα που στη συνέχεια για λίγο θα λειτουργήσει ως μεικτό. Αναζητήσαμε το διδακτικό προσωπικό του σχολείου και πράγματι βρήκαμε ότι δίδαξαν Ιμπαλωμένος, Τσούμπος, Λατσίνου, Χονδρού, Πρεβεζάνος, Λίσαρης, Μασούρας, Παντζατσόπουλος, Καρατζογιάννη, Τσάγκαλος, Μπουμπούλης, Τριανταφυλλίδης, Κασπεντάκης, Ελευθεριάδης, Τζαβίδας, Παπαχρήστου, Καβαδά. Ανάμεσα στις πολλές ιστορίες που ακούσαμε ήταν και ένα σημαντικό περιστατικό που συνέβη στα μέσα Δεκεμβρίου του 1973, όταν ο διευθυντής Νίκος Κωστόπουλος, επειδή δεν είχε φωτογραφία του Γιώργου Παπαδόπουλου στο γραφείο του και αθέτησε διαταγή του νομάρχη για εξομολόγηση της Α και Β τάξης, ήρθαν χωροφύλακες με τον νομάρχη στο σχολείο, όπου εκείνος βιοπράγησε κατά του γυμνασιάρχη και τον έπαυσε για 1 μήνα από τα καθήκοντά του, ο οποίος μετά από λίγους μήνες, το Μάρτιο του 1974, έφυγε από τη ζωή. Το απαράδεκτο περιστατικό το καταγράφουμε σε ένδειξη τιμής σε ένα ακέραιο και έντιμο εκπαιδευτικό, όπως καταγράφεται από πολλούς ο κύριος Κωστόπουλος, και το αντλήσαμε από αναφορά του γιου του Λεωνίδα, ο οποίος το έζησε από κοντά όντας μαθητής στο Οικονομικό Γυμνάσιο.